Μάντεψε που πάμε σήμερα. Αποθανατίζοντας αυτό το υπέροχο τοπίο, μας δίνει την απόλυτη έμπνευση για ζωγραφική. Διαλέγω ένα υπαίθριο τραπεζάκι και ξεκινάμε. Σήμερα θα κάνουμε βρεφικό πρόσωπο. Θα ξεκινήσουμε πάλι όπως είχαμε μάθει κάνοντας τους άξονες. Εδώ βλέπουμε ότι το πλάτος του προσώπου θέλει να είναι λίγο πιο φαρδί. Κάνουμε αυτό το σχήμα που μοιάζει σαν 8 και παρατηρούμε πως όλα τα χαρακτηριστικά είναι πιο στρογγυλοπά. Φαίνεται ξεκάθαρα πως τώρα μέτρο του μετώπου έχουμε 2 μύτες ύψος. Αυτό το περίγραμμα του προσώπου και τα στρογγυλοπά χαρακτηριστικά είναι οι διαφορές από το βασικό πρόσωπο. Τα μάτια τοποθετούνται ακριβώς με τον τρόπο που έχουμε μάθει στο βασικό πρόσωπο. Δεν αλλάζει κάτι, μόνο τα σχήματα είναι πιο στρογγυλοπά. Για να κατακτήσουμε τις λεπτομέρειες θα πρέπει πάντα να αντιγράφουμε από ένα πρωτότυπο. Δεν κάνουμε ποτέ μία ζωγραφική χωρίς να κοιτάμε ένα πρωτότυπο, για να αποφύγουμε τα λάθη ειδικά όταν είμαστε αρχάροι. Σε ένα βρεφικό πρόσωπο τα φρύδια είναι πιο αχνά και πιο αραιά. Παρατηρούμε πως και τα αυτιά είναι πολύ στρογγυλοπά. Βλέπουμε πως τα μαλλιά είναι πάλι μία μύτη ύψος. Εδώ δηλαδή έχουμε 2 μύτες ύψος μέτωπο και άλλη μία μαλλιά. Σιγά σιγά ολοκληρώνουμε. Κάνουμε και τα εσωτερικά μαλλιά. Τελειοποιούμε το σχέδιο σβήνοντας τα μετρήματα και δίνοντας έκφραση στο πρόσωπο. Και έτοιμο το σχέδιό μας. Ακολούθησέ με, αποθήκευσε τα βίντεο μου για να βλέπεις και τα υπόλοιπα μαθήματα.